Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βίντεο. Σήμερα παιδιά θα παίξουμε Roblox The Butchery, δηλαδή το κρεοπολείο σε φάση. Και παιδιά αυτό και επίσης αυτό παιχνίδι πρώτη φορά το παίζω γενικά. Πήγα να το παίξω στον υπολογιστή αλλά παιδιά δεν μπορώ, δεν έχω μάθει να κάνω βίντεο από εκεί πέρα. Και γι' αυτό πριν αρχίσουμε στο παιχνίδι μην ξεχάσετε να βάλετε ένα like, ένα subscribe, ένα comment και να πατήσετε και το κάπου κουδουνάκι για να σας στείλουν ειδοποίησεις όταν ανεβάσω καινούργια βιντεάκια. Αλλά πριν πάμε στο βίντεο τώρα θα μου πεις ρε Θεόφιλε, γιατί δεν έκανες τόσο καιρό βίντεο, μιλάμε εδώ και πόσους μήνες. Γιατί παιδιά δεν έβρισκα και δεν έβρισκα τι βίντεο να ανεβάσω και βρήκα ένα horror παιχνίδι να ανεβάσω. Οπότε γι' αυτό παιδιά, και τώρα θα μου πείτε ποια είναι αυτή από δίπλα σου. Είναι αυτή εδώ πέρα, ξέρω ποια είναι. Τη φίλη μου παιδιά τη λένε Ματίνα. Και όπως καταλαβαίνετε θα παίξουμε μαζί αυτό το παιχνίδι Butchery. Αυτό πάμε στο βίντεο. Τώρα θα πάμε σε αυτά τα πράγματα. Θα πάμε εδώ πέρα. Όχι. Παιδιά έχει γίνει ένα bug. Δεν ξέρω κι εγώ τι έχει γίνει. Παιδιά εδώ πέρα η φίλη μου η Ματίνα έχει μπει κατά λάθος. Έχει ακουμπήσει κατά λάθος αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Δεν ξέρω κι εγώ τι είναι. Το έχει ακουμπήσει κατά λάθος και έγινε ό,τι έγινε. Τέλος πάντων πάμε εδώ. Μισό λεπτό γιατί πάμε εδώ μέσα να μπούμε. Άντε καλή επιτυχία. Να δούμε τώρα πως θα πάει. Εδώ παιδιά είμαστε σε ένα μάξι. Οδηγάει εδώ πέρα η φίλη μας η Ματίνα. Και εγώ του μεταξύ κάθομαι στο καθισματάκι. Καθισματάκι λέω, πώς λέγεται. Τι είναι αυτό. Εγώ κάθομαι στη θέση του συνοδηγού. Dead end. Τι λέει ρε. Πού καταοδηγείς Ματίνα. Πού πας. Πού μας οδηγείς. Chubby baby αυτά. Presents. Τι presents εννοεί. Δώρα τα presents. Τι σκατά είναι αυτό. Ο Παναγιά μου ένα γουρούνι με χέρια είναι αυτό. Χριστέ και Απόστολε. Τι έχει γίνει. Άμα το κρεοπολείο. Μυστηριώδης πράγμα. Παιδιά, τι είναι αυτό που είδατε μόλις τώρα. Να ξετρελαθώ Θεέ μου. Όπα. Why this me so... What did you feed it? Those hitchhikers last week. Well, looky here. Finally awake. I was beginning to think you were dead. Welcome to Cottonwood Farm. I'm Jackson. Γεια σου, Jackson. William, what do they say about showing some respect when we have guests? Θα με σκοτώσεις ρε. You're acting like a damn fool, Jackson. Σαν άρθρο τι μιλάνε. Tonight for a special reason. The Lord wants us to show everyone our gift. We cannot disappoint the Lord. This little piggy was very naughty, getting loose and scaring you out there on the road. But don't worry, he's getting a brand new home. Θα πάρει ένα καινούριο σπίτι. Τι μας λες τώρα. Τι έχεις κάνει ρε William. Όχι μάμα μη. Δεν ξέρω τι θα κάνεις Ματίνα, δεν ξέρω τι θα κάνεις αλήθεια σοβαρά. Όχι. Έφυγε. Έχω να πιάσω ένα γουρούνι λέει. Το είδες αυτό Ματίνα. Τώρα που πάμε. Είναι κλειδωμένα. Well,
Τι είναι αυτό? Α, βρήκα κέραματα. Well, εδώ πέρα τι έχει? Όπα. Ας ανοίξουμε το κουτί. Τι έχει μέσα? Άσχημα. Πλάκα μου άρεσε που δεν έχει φακό. Βρήκες φακό, Ματίνα? Τι είναι αυτό που... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό, παιδιά? Κάπου μπαίνω, Ματίνα, περίμενε. It feels... Έχει ένα... Κάτι, τι πήρα ρε παιδιά? Τι είναι αυτά που πήρα? Κάτι πήρα, παιδιά, δεν ξέρω κι εγώ τι πήρα. Reach inside. Ματίνα, βρήκα μια σκάλα. Σκάλα είναι απλά. Μια απλή σκάλα. Να κάτσε να ανεβάσω λίγο τη φωτεινότητα. Μήπως το... Αν το έχετε ξαναπαίξει αυτό, πείτε μας κάτω στα σχόλια τι θα πρέπει να κάνουμε αν πεθάνουμε. Τι βρήκαμε? Βρήκαμε ένα... Πώς το λένε ρε φίλε? Ένα άγαλμα που λέει εδώ πέρα, ένα άγαλμα του πουλιού ρε φίλε. Bit reach inside. Για κάτσε ρε φίλε να δω ρε φίλε, άλλη μια τελευταία φορά. Αράχνη είναι αυτό. It feels there is kind of button back here. Back there. Ένα κουμπί, κάτσε δηλαδή αυτό που είδα τι είναι. Μπορώ να το πάρω. Ένας σκιούρος είναι ρε παιδιά. Ένας νεκρός σκιουράκος. Δεν ξέρω κι εγώ καν τι είναι. Εδώ πέρα τι είναι αυτό? Μπορεί να μου πει κάποιος τι κάνουμε ακριβώς εδώ πέρα? Τι λέει? Max power, εντάξει. Τι κάνουμε? Μήπως δεν ξέρω τώρα τι να πω. Δεν ξέρω κι εγώ τι να πω. Αυτοί κυνηγάνε ένα γουρούνι. Και εμείς είμαστε εδώ πέρα ολομόνα γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι πρέπει να κάνω. Εδώ παιδιά βρήκαμε ένα εργαλείο. Δεν ξέρω. Αυτό φαίνεται πολύ χρήσιμο αλλά πολύ κακό για να το... Για αυτή την τρυπά. Για αυτό... Τέλος πάντων, για ένα κουμπί λέει. Πού θα το βρω αυτό το κουμπί ρε παιδιά? Μήπως Ματίνα βρήκες κάτι? Γιατί εγώ δεν βρίσκω τίποτα. Ρε φίλε, πού να το βρεις αυτό ρε φίλε? Πού θα το βρεις? Μόνο ένα νεκρό σκιούρο έχει εδώ μέσα ρε φίλε. Τίποτα άλλο ρε. Θα μας τρελάρει τελείως. Κάτσε, έχει και άλλα εργαλεία εντωμεταξύ. Μήπως έχει κάτω από το τραπέζι? Όχι. Το ίδιο το σφυρί είναι. Αλλά δεν μπορούμε να το πάρουμε. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε ένα... Εδώ μεταξύ Σαβίνα έχω βρει ένα κέρμα. Για κάτσε λίγο. Αυτό το κέρμα ίσως είναι για την τρύπα. Μωρέ και εσύ. Λοιπόν εδώ πέρα η Ματίνα δεν ξέρω τι κάνει. Αλλά Ματίνα δες τι βρήκα. Έχω βρει ένα γάλμα του ενός πουλιού. Αναρωτιέμαι τι να κάνει αυτό. Το πέταξα. Μου το πήρες εσύ Ματίνα? Με βρήκε πόση ώρα και δεν βρίσκω τίποτα ρε φίλε. Η Ματίνα έχει βρει κι αυτή ένα κέρμα, αλλά βρήκες και κάτι άλλο Ματίνα. Βρήκες και κάτι άλλο. Τι βρήκες? Βρήκες κάτι άλλο, κάτι σαν ιατρικό βρήκε. Τι είναι αυτό? Κάτσε, τι είναι αυτό? Αμαν! Αυτό είναι ένα χέρι? Μήπως αυτοί σκοτώνουν ανθρώπους παραγουρούνια? Αναρωτιέμαι ρε φίλε. Μήπως βρήκες κανένα κουμπί? Για δοκίμασέ το λίγο στην τρύπα. Μας και γίνει κάτι. Το χέρι. Αχ, ούτε... Τι έγινε? Μπράβο ρε Ματίνα. Μπράβο ρε Ματίνα. Ωραία, και τώρα τι κάνουμε? Βάλαμε ένα χέρι. Και τι πρέπει να βάλουμε?
Κάτσε, μήπως έχεις το άγαρμα του πουλιού? Ενός πουλιού? Όχι, εντάξει. Λοιπόν, κάπου εδώ το είχα πετάξει. Αλλά αυτό το βρίσκω, κύριο Θεοσκότινα. Πόρε φίλε. Οπα! Μπράβο ρε Ματίνα, άνοιξες την πόρτα. Ωραία. Και τώρα ας σε κάνουμε λίγο τα σιρτάρια. Ας ανοίξουμε το ένα σιρτάρι. Τίποτα. Τίποτα δεν έχει εδώ. Μια τι είναι αυτό, παντόφλα? Τι είναι αυτό? Παπούτσι ήταν. Αυτό το παίρνω εγώ. Ένα βιβλίο για κάτι άλλο, όνοματα. Ματίνα, έλα τώρα. Γιατί θα πάρω τα ξεκαρδιστικού. Έχει μια πόρτα εδώ. Οπα, κάτι βρήκα. Ματίνα, κάτι βρήκα. Κάτι βρήκα, Ματίνα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά το πήρα. Κι άλλο κέρμα. Οπα, σιρτάρια. Κάτσε, έρχεσαι μπροστά μου. Οπα, αυτό το θέλω εγώ γιατί δεν έχω. Το πήρα. Το πήρα. Ωραία. Ματίνα, να συνεχίσουμε στο διάδρομο. Ωραία. Άντε, περιμένω. Ας συνεχίσουμε αυτό το τεράστιο τρομακτικό διάδρομο. Αυτό μας βρίσκει πράγματα. Τίποτα. Τι είναι αυτό? Πίτα. Βρήκα μια πίτα, παιδιά. Βρήκα μια πίτα. Και νομίζω η Ματίνα λέει να το φάμε. Τι είναι αυτό? Για να το φάω. Αυτό είναι για ζωή. Τέλος πάντων. Ωραία. Οπα, μια τηλεόραση. Πού είμαστε, στον Άρη? Εδώ μας δείχνουν κάτι φωτογραφίες που βγάζουν νόημα. Βγάζουν ένα νόημα. Που θα βγάζουν ένα νόημα αυτές οι φωτογραφίες. Δεν ξέρω τι νόημα θα βγάλουν. Επίσης έχει μια πόρτα εκεί πέρα. Αλλά πριν πάμε πρέπει να πάρουμε τα πράγματα. Κι άλλη μια πίτα. Τι θέλεις εσύ, Ματίνα? Τι θες εσύ? Τι θες εσύ, Ματίνα? Σου έχω μια πίτα. Την έφαγα κατά λάθος. Είναι θεοσκότινα εδώ. Ματίνα, πρέπει να έρθεις τώρα. Τρέχα! Κουρούνι! Τι είναι αυτό? Σε έφαγε! Πού πάμε? Ένα γουρούνι! Όχι! Μάνα μου, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε? Ξέρε φίλε, Έλα Ματίνα. Για αυτό το γουρούνι δεν πάμε καλά. Ένα γουρούνι ήταν εδώ. Ματίνα. Πού είσαι ρε Ματίνα? Πας. Πού είσαι Ματίνα? Το γουρούνι, μάνα μου, σε βρήκε πάλι το γουρούνι. Ωρε μάνα. Έχω το άγαλμα του πουλιού. Ενός πουλιού. Πάμε. Ή πρέπει να περιμένουμε λίγο? Καλά πάμε. Έλα μη φοβάσαι, Ματίνα. Πού πήγες πάλι? Εδώ είσαι. Να σε... Θα μας κυνηγάει συνέχεια αυτό το γουρούνι ρε φίλε. Παιδιά, επιτέλους το γουρούνι έφυγε.
Αλλά δεν εξαφανιστείς. Πού, μην πας. Έλα μέσα. Πρέπει να κάνουμε λίγη υπομονή μέχρι να φύγει. Τώρα πρέπει να πάμε, σίγουρα. Πού είσαι Α, εδώ είσαι. Τι βρε. Βρε δεν έρχεται, έλα κι εσύ. Το άκουσες να έρχεται. Το άκουσες να έρχεται. Σοβαρά μιλάω. Έλα ρε παιδιά. Ματίνα. Έλα μη φοβάσαι. Απλά κάνε ησυχία. Έλα δεν υπάρχει τίποτα. Ματίνα πού πήγες πάλι. Α, το γουρούνι. Αχ, όλη αυτή τη δουλειά θα κάνουμε. Εντάξει. Παιδιά, εντάξει. Παιδιά, λοιπόν θα κάνουμε. Θα συνεχίσουμε αύριο αυτό το παιχνίδι. Θα κάνουμε part 2. Γιατί πέρα φίλου μου η Ματίνα της έχει τελειώσει η μπαταρία. Της τελειώνει η μπαταρία, έχει 5%. Γι' αυτό παιδιά, μην ξεχάσετε να βάλετε ένα like, ένα subscribe, ένα comment και τα λοιπά όπως σας είχα πει και πριν. Γι' αυτό παιδιά τα λέμε σε part 2. Bye bye.